Γεια, σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε το δικό μας ιστολόγιο, blog, με τη βοήθεια του blogger της Google. Διπλό αριστερό κλικ στο φιλομετρητή που χρησιμοποιούμε. Κάνουμε αριστερό κλικ στη γραμμή διευθύνσεων για να μαυρίσουμε τη διεύθυνση και να εισάγουμε την καινούργια που είναι www.blogger.com και Enter. Και εδώ βλέπουμε την αρχική σελίδα του blogger ή της blogger. Αυτό το κουμπάκι μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε ιστολόγιο ακόμα και αν δεν έχουμε λογαριασμό Gmail. Σε αυτό το βίντεο θα θεωρήσω ότι όλοι έχετε λογαριασμό Gmail, εφόσον το έχουμε δείξει και σε προηγούμενο βίντεο. Πατάμε κλικ εδώ αριστερό και εισάγουμε το όνομα που χρησιμοποιούμε στο Gmail. Blogosχολίος. Θα χρησιμοποιήσω αυτή τη διεύθυνση. Στο διπλανό κουτάκι θα βάλουμε το συνθηματικό μας, το password, αυτό που χρησιμοποιούμε και στο email, και κατόπιν αριστερό κλικ στο κουμπάκι σύνδεση. Βλέπουμε την πρώτη σελίδα που δείχνει τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε για να φτιάξουμε τελικά το ιστολόγιό μας. Εδώ καλούμαστε να βάλουμε το όνομα, ένα παρατσούκλι που θα φαίνεται, με το οποίο θα υπογράφουμε τις αναρτήσεις μας, και γράφω ας πούμε ό,τι να είναι, blogger. Δεν χρειάζεται να είναι πρωτότυπο, μπορεί να το χρησιμοποιεί και άλλος χρήστης. Πατάμε αριστερό κλικ στην αποδοχή των όρων, υποτίθεται ότι έχουμε διαβάσει τους όρους και συμφωνούμε. Αριστερό κλικ στο συνεχίστε και καλούμαστε να γράψουμε τον τίτλο ιστολογίου. Ο τίτλος θα ποικίλει ανάλογα με τη θεματολογία, θα τον βάλουμε, μπορούμε να τον αλλάξουμε στη συνέχεια. Θα γράψω απλά τίτλος, υποστηρίζει και ελληνικά. Διεύθυνση ιστολογίου, τη διεύθυνση που θα χρησιμοποιούμε. Γράφω σαν διεύθυνση Παπαδόπουλος. Δεν θα πρέπει να την έχει δεσμεύσει κάποιος άλλος, οπότε κάνω έλεγχο με αριστερό κλικ σε αυτό εδώ. Δυστυχώς κάποιος την έχει δεσμεύσει, οπότε πρέπει να την αλλάξω. Εδώ μας προτείνει 2-3 διευθύνσεις, αλλά θα βάλω τίτλος και κατόπιν πατάμε έλεγχο διαθεσιμότητας ξανά. Είναι διαθέσιμη. Πατάω αριστερό κλικ στο συνέχεια για να συνεχίσω. Σε αυτήν εδώ τη σελίδα καλούμαστε να επιλέξουμε πώς θα είναι το blog μας. Εδώ μας έχει κάποια πρότυπα, όπως λέγεται, για να επιλέξουμε. Θα επιλέξω ένα στην τύχη, αυτό εδώ. Στη συνέχεια μπορεί να το αλλάξει, να μπορούμε να το αλλάξουμε. Σε επόμενο βιντεάκι θα σας δείξω πώς μπορούμε να το επεξεργαστούμε και να το κάνουμε πιο όμορφο ή να το προσαρμόσουμε στις δικές μας ανάγκες. Πατάω το πλήκτρο συνέχεια και κατόπιν ξεκινήστε να χρησιμοποιείτε το ιστολόγιο. Είναι τόσο απλό. Αυτό εδώ είναι η φόρμα που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε μια νέα ανάρτηση. Ενδεικτικά θα γράψω τίτλος και εδώ ένα κείμενο, ό,τι να είναι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ετικέτες, όπως ό,τι να είναι, με κόμμα, δεύτερη ετικέτα, επίδειξη, και χρησιμοποιείται για ένα σκοπό που θα δείξω στο επόμενο βιντεάκι. Πατάμε δημοσίευση ανάρτησης.
προβολή της ανάρτησης και έχουμε την πρώτη ανάρτηση του ιστολογίου μας. Αυτά εδώ τώρα μπορούμε να τα επεξεργαστούμε ή προσθέσουμε και άλλα. Αυτά λέγονται widgets, κάποιες επιλογές που έχουμε. Πώς το σχεδιάζουμε το blog, πώς προσθέτουμε και άλλα τέτοια κουμπάκια εδώ, υπηρεσίες τέλος πάντων. Πατάμε σχεδίαση και βλέπουμε τι χρησιμοποιείται εδώ. Μπορούμε να τα επεξεργαστούμε όλα αυτά πατώντας αριστερό κλικ, προσθήκη gadget λέει, όχι widget, όπως είπα πριν, αριστερό κλικ στο προσθήκη gadget, μας πετάει αυτό το παράθυρο και μπορούμε να φτιάξουμε, να επιλέξουμε ένα από αυτά. Θα δείξω σε επόμενα βιντεάκια τι κάνουν αυτά τα πράγματα. Μπορείτε να τα ψάξετε και μόνοι σας, αλλά είναι αρκετά εύκολο. Απλά πατάμε αριστερό κλικ στο gadget που θέλουμε να εισάγουμε. Εδώ δεν είναι μόνο αυτά που βλέπετε, έχει και αυτά εδώ, είναι άλλες επιλογές. Με αριστερό κλικ κάνουμε μετάβαση σε αυτές και μπορούμε να ψάξουμε να δούμε ό,τι μας αρέσει. Ενδεικτικά θα βάλω ένα για να δείτε πόσο εύκολο είναι. Θα προσθέσω ένα κείμενο, ας πούμε. Πατάω εδώ το συν αριστερό κλικ και βάζω κάτι τυχαίο. Μπορούμε να μην βάλουμε τίτλο, δεν είναι υποχρεωτικό. Και το περιεχόμενο. Αποθήκευση. Αριστερό κλικ στο κουμπί αποθήκευση και βλέπουμε εδώ το κείμενο που έχουμε γράψει. Μπορούμε να κάνουμε ένα κλικ και κρατώντας πατημένο το αριστερό κλικ να το μεταφέρουμε όπου θέλουμε και το αφήνουμε. Οπότε θα παρουσιάζεται στο ιστολόγιο μας κάπως έτσι. Τώρα πατάμε αριστερό κλικ στο επεξεργασία, στο για μένα που λέει εδώ, αριστερό κλικ στο επεξεργασία και μπορούμε να γράψουμε μια περιγραφή του εαυτού μας, δηλαδή ένα πολύ σύντομο, ας πούμε, βιογραφικό. Είμαι καλά. Μπορούμε να προσθέσουμε τοποθεσία, περιφέρεια, χώρα κτλ. Δεν έχει σημασία και στη συνέχεια πληκτρολογούμε το αποθήκευση. Για να επιστρέψουμε και να δούμε το ιστολόγιό μας, πατάμε αριστερό κλικ εδώ που λέει προβολή ιστολογίου. Το ιστολόγιο και η διαχείρισή του είναι μια πολύ μεγάλη ενότητα και απίστευτες δυνατότητες που σίγουρα δεν μπορούμε να καλύψουμε σε ένα μόνο βίντεο. Αυτό το βιντεάκι αρχικά είναι για τα πιο απλά μέρη, δηλαδή πώς θα φτιάξουμε το blog. Τώρα θέλουμε, έστω ότι θέλουμε να κάνουμε μια νέα ανάρτηση, πατάμε εδώ πέρα, αριστερό κλικ και με τον ίδιο τρόπο που χρησιμοποιήσαμε την προηγούμενη φορά που κάναμε την ανάρτηση, την πρώτη μας ανάρτηση, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία δημοσίευση ανάρτησης για να δούμε προβολή ανάρτησης και βλέπουμε τη νέα ανάρτηση. Τώρα για να δούμε ολόκληρο το ιστολόγιο, δηλαδή και την παλιά ανάρτηση, πατάμε εδώ στον τίτλο